Πάρε τα αγκαλιά τα σκυλάκια. Εντάξει. Ναι. Μούρι με μούρι. Δεν και συγκύλικε. Έλα Γκίλη. Δεν το πειράζει έτσι, θα τα αγκώσει. Δεν θέλει, έτσι είσαι. Αφού αρρώνει το κόλπο, θα το Α. φάει το φαΐ. Γκίλη, ας το κάτω παιδί μου το σιτάρι. Ας το κάνω. Θα φάει το ζαγάρ. Πρώτη φορά βλέπω σκυλί να τρώει κόλπο. Όχι αυτό. Το έχω ψηλόρδα. Το έχω ψηλόγω κρίσης. Τρώνε και. Ακριβώς. Έχω κρίσεις. Θα βγάλει καμιά φωτογραφία και εδώ πέρα και θα δει. Παιδάκια. Παιδάκια. Σκυλί. Το φαγητό μου.